ευρισκαθήκαμε όλα αυτά τα χρόνια. Η φάπα μας όμως είχε μεγάλο λάκκο. Με ξένα κόλλημα κάναμε μνημόσυνα και με φορδές θέλαμε αυγά να μάψουμε. Όποιος όμως μαγειρεύει ψέματα, στο πιάτο του τα βρίσκει. Σήμερα θα συμφάγουμε. Τι θα πει συμφάγουμε. Πάμε στα αντάρτα και τρώμε όλοι μαζί. Κάνουμε τραπέζια και τρώμε όλοι μαζί. Συμφάγουμε, αυτό θα πει. Πρέπει να ευχαριστήσουμε. Καταρχήν τον Μάνο τον Ελευθεριάδη που στήσε όλη αυτή την ιστορία. Μπράβο! Ο Μάνος τον Ελευθεριάδη. Όχι την παρέα, η Διεύθυνση Πολιτισμού δούλεψε πάρα πολύ και πρέπει να το πούμε αυτό, γιατί ίσως θεωρώ ότι ήταν μια ευκαιρία. Ήταν μια ευκαιρία να μπορέσουμε να δουλέψουμε συλλογικά. Η Επιτροπή που ανέλαβε τα Δημήτρια δούλεψε πραγματικά σκληρά, ξενύχτησα, ήταν εδώ οι εθελοντές μας. Εδώ θέλω να κάνω μια διόρθωση. Δεν υπάρχουν εθελοντές. Όλοι αυτοί που δουλεύουν για το Δήμο, μετέχουν σε αυτό που λέμε η κοινωνία των πολιτών. Δεν λέει ο Δήμος θα κάνετε αυτό και εκείνο και τ' άλλο. Λέει ο Δήμος πρέπει να γίνει αυτό. Ποιοι θέλουνε και έτσι έρχονται. Είναι μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων που ενδιαφέρονται για τα κοινά και αφιλοκερδός και εις βάρος και της καθημερινής τους ώρας βοηθάνε. Δεν είναι μόνο ότι είναι πίσω γραμμή και βοηθάνε. Που θα πει ότι την λέξη, την έννοια εθελοντής την αφήνουμε πίσω και περνάμε από το επόμενο βήμα, το οποίο είναι ενεργός πολίτης.